Χειμών βαρύς, οικία καταραίουσα, καρδία ρημαγμένη, μοναξία, ανία, κόσμος βαρύς, κακός, ανάλγητος, υγεία κατεστραμμένη, σώμα βασανισμένων, φθαρμένων, σωθικά λιωμένα. Ας ρίξει ένα χιόνι, όλα να τα σκεπάσει, να τα εξαγνίσει, να τα σαβανώσει, για να μην παρασταθούν όλα γυμνά και τετραχυλισμένα κι ως εξοργείων και τραγικών χωρών εξερχόμενα εις το όνομα του Κριτού, του παλαιού ημερών, του Τρισαγίου. Εδοκίμασε να πει το τραγούδι του, αλλά εις το πνεύμα του υποβρύχιον του ήρχοντος ναυάγια οι λέξεις. Σοκάκι μου μακρύ στενό με την κατεβασιά σου, κάνε και με ένα γείτονα με τη γειτόνισσά σου. Οι λέξεις δεν ακούστηκαν. Χάθηκαν στον πόμβο του ανέμου και στο στρόβιλο του χιονιού. Κι εγώ σοκάκι είμαι. Ζωντανό σοκάκι.